το αίτημα ένταξης του ανακτόρου της Κνωσού και άλλων μνημείων του μινωικού πολιτισμού στα μνημεία παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO, αίτημα που επαναλαμβάνεται επί 40 και πλέον χρόνια, επανέφερε ο πρόεδρος του ομίλου για την UNESCO Κνωσός, υπό το βάρος των εξελίξεων που αποκάλυψε η εφημερίδα Νέα Κρήτη σε ό,τι αφορά μια σειρά από εργασίες που φαίνεται ότι δρομολογούνται προκειμένου να υπάρξει το πλαίσιο που δεν θα εμποδίσει την ένταξη. Τις τελευταίες δεκαετίες υπήρχαν προσπάθειες οι οποίες δεν έχουν καρποφορήσει, δυστυχώς. Ήρθε η ώρα, ανεξάρτητα από πολιτικές, κομματικές πεπιθήσεις, να ανοίξει μια σοβαρή, αποτελεσματική συζήτηση, γιατί επαναλαμβάνω, δεν είναι μόνο ο μινωικός πολιτισμός που ζητάει να μπει, είναι ο κόσμος που καταλαβαίνει ότι είναι τροπή ο μινωικός πολιτισμός να μην είναι στην UNESCO. Επί της ουσίας, όπως όλα δείχνουν, η κυκλοφορία των οχημάτων έξω από το ανάκτορο, η εικόνα των καταστημάτων απέναντι από την είσοδο και το πάρκινγκ είναι από τα πιο μελανά σημεία που εντοπίζονται, με σχετική μελέτη που έχει γίνει να προκρίνει ως ιδανική λύση το κλείσιμο του υπάρχοντος δρόμου και την ενεργοποίηση της παλαιάς οδού, που σήμερα είναι τμήμα της αγροτικής οδοποιίας, που ξεκινά από την παράκαμψη απέναντι από το Βενιζέλιο, οδηγεί προς το κημητήριο της Φορτέτσας, μέσω της οποίας όχι απλά παρακάμπτεται το ανάκτορο, αλλά και ο οικισμός της Κνωσού. Ζήτημα που φαίνεται να μπαίνει στο κάδρο εν ώψη της επίσκεψης της Λίνας Μενδώνη την ερχόμενη εβδομάδα στο Ηράκλειο. Τα βήματα, τα θεσμικά, τα πολιτικά θα τα δουν οι αρμόδιοι. Ο Όμιλος για την UNESCO Κνωσός είναι εδώ να υπερασπίζει, όπως είπαμε προηγουμένως, αυτή την ένταξη, αυτό το καινούριο βήμα που οφείλει η UNESCO στην Κρήτη. Με τη σημείωση ότι ο πολιτισμός είναι ο τρόπος που μπορεί η ίδια η κοινωνία να προχωρήσει και να βγει από τις κρίσεις, ο Όμιλος για την UNESCO Κνωσός πραγματοποίησε εκδήλωση για την κοπή της Βασιλόπιτας, βραβεύοντας για την προσφορά του επί 40 χρόνια ως καλλιτεχνικού διευθυντή του Δήμου Ηρακλείου, τον Γιώργο Αντωνάκη. Ο πολιτισμός όμως, εάν αξιοποιείται σωστά, εάν όντως αντιμετωπίζει αυτές που είναι οι ανάγκες της ψυχής και του μυαλού των ανθρώπων, μπορεί πράγματι να βοηθήσει, δεν θα έλεγα να ξεχαστούμε ίσα ίσα, αλλά να συμβάλλουμε και ως άνθρωποι και ως συλλογικότητα στην βελτίωση των δύσκολων κοινωνικών συνθήκων. Επέστρεψα μάλλον στο Ηράκλειο από τη Νέα Υόρκη 28 χρονών και είχα μέσα στη βαλίτσα μου ένα όραμα να μετατρέψω το πάθος μου για πολιτιστική δημιουργία σε πολιτιστικούς θεσμούς για την πόλη μας. Ο Γιώργος Αντωνάκης, που επέστρεψε στο Ηράκλειο από τη Νέα Υόρκη πριν από 40 χρόνια για να δουλέψει και να αναδείξει στοιχεία του πολιτισμού στον τόπο της καρδιάς του, μίλησε για αυτή την πορεία και το λιθαράκι που, όπως είπε, φιλοδοξεί να έχει βάλει. Και θέλω να πιστεύω ότι και εγώ έβαλα ένα μικρό λιθαράκι σε όλη αυτή την προσπάθεια των φορέων της πόλης, των ανθρώπων, των τεχνών και των γραμμάτων. Και αυτό πραγματικά μου δίνει μια ηθική ικανοποίηση ότι και εκεί που έφτασες λίγο δεν είναι, όπως λέει και ο Καβάφης.